τελευταία μέρα σήμερα, Attica Green Expo 2024, και όπως πάντα είμαστε στο φιλόξενο περίπτερο του μεγάλου χορηγού της 11ΑΕ και δίπλα μου έχω την κυρία Αλεξάνδρα Τόγια, τη Διευθύνουσα Σύμβουλο του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης. Καλώς ήρθατε. Καλή σας μέρα και καλό μήνα. Καλό μας μήνα. Θέλω να μας πείτε, επειδή είστε πάρα πολύ έμπειροι σε θέματα που αφορούν την ανακύκλωση και επειδή λαμβάνετε μέρος εδώ στην Attica Green Expo και την πολύ μεγάλη γιορτή για το περιβάλλον, την εμπειρία σας από την διοργάνωση και δύο λόγια για τις ΑΤΠΕΚΑΤ που είναι ένα πολύ σημαντικό σύστημα ανακύκλωσης. Καταρχήν να ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Είναι μεγάλη μου χαρά που είμαι σήμερα εδώ στην τρίτη, αν δεν κάνω λάθος, Attica Green Expo. Είναι πραγματικά μια γιορτή ανακύκλωσης και βλέπω ότι η διαφορά με τις άλλες εκθέσεις είναι ότι εδώ πλέον εκπαιδεύουμε τους πολίτες του αύριο και για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έχουμε όλους τους φορείς, έχουμε τα συστήματα και ο στόχος όμως είναι να μάθουμε στο ευρύ κοινό τι είναι η ανακύκλωση και γιατί κάνουμε ανακύκλωση και πώς κάνουμε ανακύκλωση. Εδώ με τις ΑΤΠΕΚΑΤ έχουμε μια πολύ εξαιρετική συνεργασία, ακριβώς. Είναι ένα από τα μεγάλα συστήματα της ανακύκλωσης αεκτζίδες, εγώ δεν θέλω να σας λέω έτσι, ανακύκλωση εσκαφών, κατεδαφίσεων και όλο αυτό. Ακριβώς. Και παρόλο που ο κόσμος δεν έχει την αίσθηση των αποβλήτων, πραγματικά τα απόβλητα στα ΑΕΚ είναι οι μεγαλύτερες ποσότητες που παράγουμε στη χώρα. Και επειδή πραγματικά τις βρίσκουμε στο περιβάλλον, χύμα, σε τάφρους, όπου θέλετε. Λοιπόν, γι' αυτό πραγματικά πρέπει να κάνουμε όλοι μαζί μια μεγάλη προσπάθεια για να βελτιώσουμε αυτό, να πετύχουμε τους στόχους της ανακύκλωσης και νομίζω ότι σε αυτό, με τη βοήθεια τη δική μας όσο μπορούμε, αλλά γενικότερα με τη συμβολή των συστημάτων, πρέπει να προσπαθήσουμε και να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται για το περιβάλλον, για τον άνθρωπο, για την επόμενη γενιά. Τα λέτε τόσο όμορφα, μακάρι να γίνουν τα μισά πράξη από όλα αυτά. Ο κύριος Κλονής που έχει και εκείνος μεγάλη εμπειρία στο κομμάτι. Εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω τη διευθύνοντα σύμβουλο του ΕΟΑΝ, κυρία Αλεξάνδρα Τόγια, για την τιμή που μας έκανε να επισκεφθεί το περίπτερό μας. Άλλωστε ο σκοπός μας είναι κοινός. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Παλεύουμε με το ίδιο πάθος, με την ίδια όρεξη και ενθουσιασμό για την προστασία του περιβάλλοντος. Έχουμε μια άρρωστη συνεργασία με τον ΕΟΑΝ και προσβλέπουμε στη συνέχιση προς το συμφέρον και το καλό του περιβάλλοντος. Αυτό ήθελα. Κύριε Φανέ, θέλετε να προσθέσετε κάτι? Ναι, θέλω να πω με τη σειρά μου ότι εμείς κάνουμε διάφορες δράσεις, τις οποίες τις εγκρίνει βέβαια η ΕΟΑΝ. Μία δράση είναι και τα παιδάκια που φέρνουμε εδώ στην έκθεση. Έχουμε περίπου φέρει 12.500 παιδιά. Τους μοιράζουμε ένα τετράδιο. Κυρία Βιτζιλέου, μπορείτε να το φέρετε να το δώσουμε στην κυρία? Ναι. Θα φύγετε και με δωράκι. Και τα παιδάκια αυτά με το τετράδιο της ανακύκλωσης μαθαίνουν, γυρνώντας στο σπίτι, το δίνουν στον παπά τους, στον παππού τους και έτσι είναι πρεσβευτές μας για να μάθουν την ανακύκλωση. Εξαιρετικά. Αυτό που θέλω να πω ότι για να πετύχουμε τους απαιτητικούς μας στόχους πραγματικά πρέπει να υπάρχουν συνέργειες. Και αυτό νομίζω ότι με τη συγκεκριμένη έκθεση μπορούμε να το πετύχουμε. Ναι. Ωραία. Και να ξέρετε ότι η πόρτα του ΕΟΑΝ είναι πάντα ανοιχτή. Αυτό ήθελα να το πάρα πολύ, κυρία Τόγια. Να είστε καλά. Γεια σας.